Ήταν ο Πλάτωνας ο πρώτος φεμινιστής? Ο Πλάτων μπορεί να γράφει πως σε μια ιδανική πολιτεία οι γυναίκες είναι ίσες με τους άνδρες, κάποιος άλλος όμως, κάποιος που πέθανε περίπου 70 χρόνια πριν γεννηθεί ο Πλάτων, θεωρούσε δεδομένο ότι οι γυναίκες είναι ίσες με τους άνδρες. Δεν γινόταν να αρχίσω αυτή τη σειρά των podcast παρά μόνο με ένα αφιέρωμα στον αγαπημένο μου φιλόσοφο. Για την ακρίβεια δεν πρόκειται για έναν απλό φιλόσοφο. Είναι εκείνος που έθεσε τα θεμέλια της επιστημονικής σκέψης. Σε εκείνον οφείλουμε τον χαρακτηρισμό φιλόσοφος που αποδίδεται στον άνθρωπο, ο οποίος χωρίς να συμμερίζεται την σοφία των θεών, αλλά και χωρίς να θέλει να την αψηφίσει, επιδίδεται στην αναζήτηση μιας καθαρά ανθρώπινης σοφίας. Εν ολίγης, σε εκείνον οφείλουμε τη μετάβαση από τον θρησκευτικό τρόπο σκέψης στον ορθολογικό τρόπο σκέψης. Περισσότερα από 2.500 χρόνια οι άνθρωποι γράφουν για εκείνον. Ο Ηράκλειτος, ο Ηρόδοτος, ο Πλάτων, ο Ισοκράτης, ο Εμπεδοκλής, όλοι αναγνωρίζουν πως ήταν ένας διαπρεπής σοφός. Η αλήθεια είναι βέβαια ότι δεν μπορούμε πάντοτε να ξεχωρίσουμε τον θρύλο από την πραγματικότητα. Έχεις καταλάβει σε ποιον αναφέρομαι? Αν ναι, πάτησε τώρα παύση και γράψε μου το όνομά του στα σχόλια. Αν όχι, θα σε βοηθήσω λίγο ακόμη. Βασικό δόγμα της διδασκαλίας του ήταν ότι οι αριθμοί εκφράζουν την αληθινή ουσία των πραγμάτων και ότι αποτελούν το κλειδί για την αποκάλυψη των βαθύτερων μυστηρίων του σύμπαντος. Το όνομά του έχει συνδεθεί κυρίως με τα μαθηματικά, διότι ήταν εκείνος που διατύπωσε ως γενικό κανόνα για όλα τα ορθογώνια τρίγωνα ένα θεώρημα που οι Βαβυλώνιοι φαίνεται να χρησιμοποιούσαν τουλάχιστον 1000 χρόνια πριν από τη γέννησή του. Ωστόσο, αυτό ήταν μάλλον και το μικρότερο κληροδότημά του στην ανθρωπότητα. Ασφαλώς αναφέρομαι στον έναν και μοναδικό, στον τεράστιο Πυθαγόρα. Το σημερινό podcast είναι ένα εισαγωγικό podcast, στο οποίο θα αναφερθούμε μόνο στη ζωή του, αλλά και στη σχολή που ίδρυσε. Και θέλω να μου γράψεις στα σχόλια, αν θέλεις να ακολουθήσουν και άλλα μέρη, στα οποία θα προχωρήσουμε βαθύτερα και θα μιλήσουμε για τα πυθαγόρια μαθηματικά, την πυθαγόρια μουσική και την πυθαγόρια θεωρία της γνώσης, της ψυχής και της δικαιοσύνης. Ο Πυθαγόρας γεννήθηκε γύρω στο 580 π.Χ. στη Σάμο. Ο πατέρας του Μνήσαρχος, λαξευτής πολύτιμων λίθων, και η μητέρα του Παρθενής, η ωραιοτέρα των Σαμίων, σύμφωνα με τις πηγές, επισκέφτηκαν τους Δελφούς, όπου πληροφορήθηκαν από την Πυθία ότι η Παρθενής θα έφερνε στον κόσμο έναν γιο όμορφο και σοφό. Ο πατέρας χάρηκε τόσο πολύ που μετονόμασε τη γυναίκα του σε Πυθαΐδα, από το όνομα της Πυθίας, και το σοφό παιδί που είχε αναγγείλει η Πυθία ονόμασε Πυθαγόρα, καθώς το πνεύμα του θα χρωστούσε στον Απόλλωνα, που είχε δώσει απλόχερα την εύνοιά του στην Πυθαΐδα μέσω της Πυθίας. Επομένως, Πυθαγόρας από το όνομα της Πυθίας και το ουσιαστικό αγορά, αγόρευση εδώ, είναι αυτός που αγορεύει, που μιλάει εξ ονόματος της Πυθίας. Οι γονείς θα παραδώσουν τον μακριμάλι, πανέμορφο και πανέξυπνο γιο τους στους πιο σπουδαίους δασκάλους. 2 από αυτούς τους γνωρίζουμε, διότι ήταν οι γνωστοί μέχρι σήμερα φιλόσοφοι Θαλής ο Μιλήσιος και ο Αναξίμανδρος. Ο Πυθαγόρας μετά τις σπουδές του στη Μίλητο θα μεταβεί στη Σιδώνα της Φινίκης, όπου θα μοιηθεί σε διάφορα μυστήρια και κατόπιν θα πάει στην Αίγυπτο, όπου και θα γίνει δεκτός από τον Φαραώ Άμαση και θα ζήσει εκεί για 22 χρόνια. Στην Αίγυπτο θα μοιηθεί στα μυστήρια της Διόσπολης και στο δόγμα της Ανάστασης του Όσηρη.
Με την κατάκτηση της Αιγύπτου το 525, ο Πυθαγόρας θα εχμαλωτιστεί από τον βασιλιά της Περσίας Καμβίση δεύτερο και θα οδηγηθεί στη Χαλδαία, όπου θα διδαχθεί επί 12 χρόνια την επιστήμη των αριθμών και της μουσικής. Κάποιες πηγές αναφέρουν ότι ταξίδεψε στην Ινδία, όπου έμαθε τα μυστικά των γυμνοσοφιστών. Άλλες πηγές αναφέρουν πως ταξίδεψε στη Θράκη, τη χώρα του Ορφέα, όπου μοιήθηκε στις ορφικές πρακτικές. Άλλοι λένε πως ταξίδεψε στη Σπάρτη, στην Κρήτη και στους Δελφούς, όπου έγραψε ελεγείες στον τάφο του Απόλλωνα. Γεγονός είναι πάντως πως κάποια στιγμή επέστρεψε στη Σάμο, η οποία βρισκόταν υπό τη διακυβέρνηση του τυράννου Πολυκράτη. Εκεί δίδασκε μέσα σε μία σπηλιά μέχρι τη στιγμή που εγκατέλειψε τη Σάμο ή σύμφωνα με άλλους εξορίστηκε από τον τύραννο και κατευθύνθηκε προς την κάτω Ιταλία, δηλαδή τη Μεγάλη Ελλάδα, και εγκαταστάθηκε στον Κρότονα, μία από τις πλουσιότερες και πολυπληθέστερες πόλεις του ελληνικού κόσμου. Εκεί ο Πυθαγόρας κηρύσσει την εγκράτεια και τη σπουδαιότητα της μελέτης και αμέσως κερδίζει τον κόσμο. Ο Μήλων ο Κροτονιάτης, 6 φορές Ολυμπιονίκης και πολλές φορές νικητής στα Πύθια, στους Δελφούς, στα Ίσθμια και στα Νέμεα, εντυπωσιασμένος από τον Πυθαγόρα, φιλοξένησε στο σπίτι του τον ίδιο, αλλά και το σπίτι του αργότερα έγινε εστία των Πυθαγορίων μέχρι την τελική πυρκαγιά που θα κάψει το σπίτι αυτό και θα σημάνει το τέλος της αδελφότητας. Ο Πυθαγόρας λοιπόν αμέσως μετά την άφιξή του στον Κρότονα κέρδισε πολλούς από τους ανθρώπους που ζούσαν εκεί και συνέχισε να κηρύσσει και να αγωνίζεται ώστε να οδηγήσει τους ανθρώπους στην οδό της τελείωσης και να αναμορφώσει τα ήθη τους. Κηρύσσει την συζυγική πίστη και συμβουλεύει τους συζύγους να αποφεύγουν τη συναναστροφή με παλακίδες ή εφήβους. Οι Κροτονιάτες διώχνουν τις ερωμένες τους και φιλονικούν για το ποιος θα πρωτοακούσει τον λόγο αυτού του θείου ανθρώπου. Ο Πυθαγόρας ιδρύει τότε τη θρησκευτική αδελφότητά του, το Ομακοΐον. 300 άνθρωποι σύμφωνα με κάποιες πηγές ή 600 άνθρωποι σύμφωνα με άλλες πηγές θέτουν τη ζωή και τα αγαθά τους εν κοινό για να γίνουν μαθητές του. Το τέλος θα έρθει όταν κάποιος με το όνομα Κύλων, γόνος αριστοκρατικής οικογένειας, θα αποπεμφθεί από τη σχολή, δεν θα μπορέσει να εισέλθει στην αίρεση και θυγμένος θα ξεσηκώσει τον όχλο και θα οργανώσει βίαιη επανάσταση εναντίον των Πυθαγορίων. Ο Πυθαγόρας θα αναγκαστεί να φύγει από τον Κρότονα και σύμφωνα με τον Διογέννη Λαέρτιο θα καταφύγει στο Μεταπόντιο και εκεί θα πεθάνει μέσα στο ναό των Μουσών έπειτα από νηστεία 40 ημερών. Σύμφωνα με άλλη εκδοχή, μάλλον αναλυθή, ο Πυθαγόρας παίρνοντας τον δρόμο της φυγής συνάντησε ένα χωράφι με κουκιά και προτίμησε να πεθάνει παρά να πατήσει τα κουκιά τα οποία θεωρούσε πως ήταν ιερά. Η σχολή του στον Κρότονα κάηκε και μόνο 2 μαθητές του γλίτωσαν τη σφαγή, ο Άρχιππος και ο Λύσης. Ο ιστορικός Πολύδιος αναφέρει πως δεν πυρπολήθηκε μόνο η σχολή, δηλαδή το σπίτι του Μήλωνα, αλλά όλοι οι τόποι σύναξης της αδελφότητας. Όσοι από τους Πυθαγόριους επέζησαν, αναγκάστηκαν να εγκαταλείψουν την Νότιο Ιταλία. Είναι κρίμα πραγματικά που δεν μπορούμε να διαβάσουμε κάτι δικό του. Έγραψε? Οι πηγές δεν συμφωνούν ως προς αυτό. Ο Γαληνός, ο Φλάβιος Ιώσιππος, ο Λουκιανός, ο Πλούταρχος, ο Αρκεσίλαος και ο Καρνεάδης υποστηρίζουν πως δεν άφησε κανένα γραπτό. Από την άλλη, σύμφωνα με τον Ηράκλειτο, υπήρξαν 3 συγγράμματά του. Το παιδευτικόν, το πολιτικόν και το φυσικόν, ενώ ο Διογέννης Λαέρτιος αποδίδει στον Πυθαγόρα περισσότερα έργα.
Οι περισσότεροι ερευνητές σήμερα υποστηρίζουν ότι τα έργα στα οποία αναφέρονται ο Ηράκλειτος και ο Διογένης ήταν πιθανόν έργα που διδάσκονταν στη σχολή του Πυθαγόρα, αλλά δεν τα έγραψε ο ίδιος, αφού, όπως γνωρίζουμε, σκοπίμως απέφευγε την άσκοπη διάδοση των θεωριών του και οι μαθητές του έπρεπε να κρατούν μυστικές τις διδασκαλίες του. Τα μέλη της κοινότητας αυτοαποκαλούνταν ομάκοοι, από το ακοός, ακροατής δηλαδή, και το ομού, μαζί. Επομένως, το ίδιο το όνομα των Πυθαγορείων μαρτυρά την σκόπιμη επιλογή της προφορικής διδασκαλίας. Άλλωστε, οι μαθητές του έλεγαν μεταξύ τους «αυτός έφα», δηλαδή ο δάσκαλος είπε, όχι όμως και ότι ο δάσκαλος έγραψε. Και παρότι ο δάσκαλος δεν έγραψε, γνωρίζουμε τόσα πολλά για αυτήν την μυστηριώδη σχολή, ή μήπως καλύτερα να την αποκαλέσω πάλι αδελφότητα. Και ναι, μπορεί ο Πλάτων να ισχυριζόταν πως σε μια ιδανική πολιτεία η γυναίκα έπρεπε να είναι ίση με τον άνδρα, ήταν ο Πυθαγόρας όμως εκείνος που περίπου έναν αιώνα πριν από τον Πλάτωνα δεχόταν στη σχολή του γυναίκες. Ο Ιάμβλυχος, στο έργο του περί Πυθαγορικού βίου, μας δίνει κατάλογο με τους μαθητές του Πυθαγόρα. Στη λίστα αυτή διαβάζουμε τα ονόματα 16 γυναικών, μεταξύ των οποίων και το όνομα της γυναίκας του Πυθαγόρα που λεγόταν Θεανό. Οι μοιήσεις σε απόκρυφες τελετουργίες, η υποχρέωση τήρησης σιωπής γύρω από τα αποκαλυπτόμενα δόγματα, η αποχή από το κρέας, εφόσον για τον Πυθαγόρα οι ψυχές των ανθρώπων μπορούσαν να επανενσαρκωθούν σε ζωικές μορφές και η πίστη στην αθανασία της ψυχής ήταν όλα εκείνα τα στοιχεία που έκαναν τον Ηρόδοτο να πιστέψει ότι τα πυθαγορικά συνέδρια αντιστοιχούσαν στους ορφικούς θειάσους. Ωστόσο υπάρχουν σημαντικές διαφορές μεταξύ Πυθαγορείων και Ορφικών. Όσον αφορά στην θρησκευτική πρακτική, προστάτης θεός των Πυθαγορείων ήταν ο Απόλλωνας, ενσάρκωση του οποίου πίστευαν πως ήταν ο δάσκαλός τους, ο Πυθαγόρας. Προστάτης θεός των Ορφικών από την άλλη ήταν ο Διόνυσος. Όσον αφορά τώρα στη θεωρητική πρακτική, ο ορφικός μυστικισμός δεν είχε καμία αντανάκλαση σε επίπεδο μαθηματικών, αστρονομίας ή φυσικής και η λύρα του Ορφέα για κανένα λόγο δεν συνδέεται με τη μουσική των σφαιρών εφόσον αγνοεί την πυθαγόρια κλίμακα. Είτε επρόκειτο για θρησκευτικό τάγμα είτε για επιστημονική εταιρεία, το μόνο σίγουρο είναι ότι η σχολή αυτή είχε πολύ αυστηρούς ιεραρχικούς κανόνες και λειτουργούσε κατ' εικόνα του κόσμου. Ο πρώτος κανόνας αφορούσε στον τρόπο με τον οποίο γινόταν δεκτός κάποιος στη σχολή. Είδαμε πως ο Κύλων, αν και πλούσιος, δεν έγινε δεκτός στη σχολή, γι' αυτό και εξοργισμένος ξεσήκωσε τον όχλο εναντίον των Πυθαγορείων. Και αφού δεν έπαιζε ρόλο η οικονομική κατάσταση του σπουδαστή, τότε βάσει ποιων κριτηρίων επιλέγονταν οι μαθητές του? Ο Ιάμβλυχος μας πληροφορεί ότι εξεταζόταν επισταμμένα η οικογένεια, η παιδεία και ο χαρακτήρας του υποψηφίου και αφού γινόταν δεκτός, υποβαλόταν σε δοκιμαστική περίοδο που διαρκούσε 3 χρόνια. Αν κρινόταν άξιος να εισέλθει στην αδελφότητα, ο δόκιμος γινόταν δεκτός ως εξωτερικός μαθητής. Στα 5 χρόνια της σιωπής, ο υποψήφιος είχε το δικαίωμα να ακούει τα μαθήματα, χωρίς ποτέ να πάρει τον λόγο, ούτε φυσικά και να δει τον δάσκαλο, ο οποίος μιλούσε κρυμμένος πίσω από ένα παραπέτασμα. Αφού ο υποψήφιος περνούσε επιτυχώς και αυτή τη δοκιμασία, μπορούσε να εισέλθει στην αδελφότητα και να περάσει στην άλλη πλευρά του παραπετάσματος. Σύμφωνα με τον Ιάμβλυχο, την αδελφότητα συγκροτούσαν 2 μεγάλες τάξεις. Οι ακουσματικοί, οι ακροατές δηλαδή, και οι μαθηματικοί ή
Πυθαγόριοι, οι οποίοι υπό την καθοδήγηση του δασκάλου καταγίνονταν με την αληθινή γνώση. Ο ανώνυμος του Φωτίου αναφέρει και άλλες κατηγορίες. Τους σεβαστικούς που αφοσιώνονταν σε θρησκευτικές λειτουργίες, τους θεωρητικούς που επιδίδονταν στην καθαρά θεωρητική σκέψη, στους φυσικούς που προσηλώνονταν στη σπουδή της φύσης και στους πολιτικούς που επομίζονταν τα κοινωνικά ζητήματα. Τώρα, εκείνοι που ήταν πολύ κοντά στον Πυθαγόρα, εκείνοι δηλαδή που ανήκαν στον εσωτερικό κύκλο του, ονομάζονταν Πυθαγόριοι, ενώ οι απλοί υποστηρικτές του που ανήκαν στον εξωτερικό κύκλο ονομάζονταν Πυθαγοριστές. Και ενώ όλα γύριζαν γύρω από εκείνον, το όνομά του δεν προφερόταν ποτέ και από κανέναν. Τώρα, όσον αφορά τη ζωή των Πυθαγορίων, σύγχρονοι τους, αλλά και λίγο μεταγενέστεροι συγγραφείς, τους κατηγορούν ότι παραμελούσαν την εξωτερική τους εμφάνιση, ότι είχαν μακριά μαλλιά, ότι τριγυρνούσαν βρώμικοι φορώντας παλιά ρούχα, ότι είχαν απαρνηθεί το κρασί και ότι έπιναν μόνο νερό σαν βατράχια. Την προσοχή των συγχρόνων τους είχε τραβήξει ασφαλώς και η διατροφή τους, αφού ήταν φυτοφάγοι και τρέφονταν με φρούτα, όσπρια, χορταρικά και πίτες μουσκεμένες σε νερό και γάλα. Σύμφωνα με τον Αριστόξενο, ο Πυθαγόρας δεν απαγόρευε εν γέννη το κρέας των ζώων, αλλά μόνο την καρδιά, το σηκώτη, το μυαλό και τα όργανα της αναπαραγωγής. Θα σου διαβάσω τώρα πώς ήταν μία τυπική ημέρα των Πυθαγορίων. Η ζωή όλων των μελών υποβαλόταν από την Ανατολή ως τη δύση του ηλίου σε λεπτομερείς γραπτούς κανονισμούς. Ο Πυθαγόριος σηκωνόταν με το άστρο του Απόλλωνα, αναθυμόταν πρώτα στην ακριβή διαδοχή τους της πράξης της προηγουμένης, κάποτε και της προπροηγουμένης, και στοχαζόταν γύρω από το πώς να χρησιμοποιήσει την επικείμενη ημέρα. Έτσι πάσχιζαν να ασκήσουν τη μνήμη τους, διότι τίποτε δεν υπηρετεί περισσότερο την επιστήμη, την εμπειρία και τη φρόνηση από την ικανότητα της μνημοσύνης. Αυτά μας τα λέει ο Ιάμβλυχος. Έκανε ύστερα έναν περίπατο στην εξοχή, προτού μεταβεί στο ναό για να ακούσει το μάθημα. Ακολουθούσαν οι σωματικές φροντίδες και οι γυμναστικές ασκήσεις και αμέσως μετά το πρώτο γεύμα της ημέρας που το αποτελούσαν φέτες ψωμί και μέλι. Κατόπιν αφοσιωνόταν στις κοινές υποθέσεις και στα πολιτικά ζητήματα. Το βράδυ ένας τελευταίος περίπατος βοηθούσε τους συντρόφους να υπενθυμίσουν ο ένας στον άλλον τις διδασκαλίες της ημέρας. Έπειτα λούζονταν και μαζεύονταν για το κοινό δείπνο, το συσίτιον, γύρω από τραπέζια με 10 συνδετημόνες το καθένα. Όταν τελείωνε το φαγητό, ο νεαρότερος μαθητής έκανε την ανάγνωση ενός κειμένου του Ομήρου ή του Ησιώδου και η συλλογική προσευχή έκλεινε την ημέρα. Ο Πυθαγόριος τότε επέστρεφε σπίτι του για να κάνει τον τελευταίο έλεγχο συνείδησης και να επαναφέρει στη μνήμη του, στην ακριβή τάξη της διαδοχής τους, όλες του τις πράξεις και τις κουβέντες κατά τις ώρες που προηγήθηκαν. Και αφού τελείωσε η ημέρα των Πυθαγορίων, νομίζω πως ήρθε η ώρα να τελειώσει και αυτό το podcast. Αν έμεινες μέχρι εδώ και όσα άκουσες σου φάνηκαν ενδιαφέροντα, κάνε μου ένα like και άφησε και ένα σχόλιο, οτιδήποτε, γιατί βοηθάει με τον αλγόριθμο. Κάνε και μία εγγραφή αν είσαι καινούριος εδώ, για να μπεις και εσύ στην παρέα μας και φυσικά για να μην χάσεις τα επόμενα επεισόδια της σειράς. Τα λέμε στο επόμενο podcast.